Για πες κάτι. Μίλα στην Αναστασία, θα σε πάρει κοντά. Είναι ωραία. Πες σας φύλλα όλα, όλους. Θα το πάνε στην Αμερική αυτό, να το δουν όλοι. Τι λέει. Τίποτα. Ό,τι λες εσύ θα λέει αυτό. Έχεις τη φωνή. Μίλα. Αριάννη, έλα να μας πάρει να δουλειά. Άσε ρε, πώς είμαι εγώ με το χάρι μου. Είσαι ωραία. Σαν εμείς είμαστε καλύτερα. Δεν υπάρχει στην Αμερική. Μίλα στα παιδιά στην Αμερική. Σε όλα σου τα γόνια, ό,τι θέλεις πες τους. Εδώ, Για όλους, για την Αμερική να το πάνε να σε δούνε. Όπως βλέπεις κινηματογράφο. Μίλησέ της. Τι θα τους πεις. Καλώς σας βρήκα στην Ελλάδα, πες τους. δεν το καταλαβαίνει. Για εξήγησέ το λιγάκι. Πες τους όλους ότι τα αγαπάς και έρχεσαι να μας δεις όλους. Πες τους. Λέει. Πες εσύ πες τους. Για μίλα. Θα σ' αγαπάω όλα, έρθα να σας δω και χόρτασα. Τώρα όσο θέλει να στείλτε με. Τι να πω. Πες κι άλλα, ό,τι θέλεις. Ό,τι θέλεις, Γεια. Να σας δω όλα, να χαρώ. Ένα κοπάδι, φαμίλια. Αυτό θα πες της γιαγιάς σου που θα είναι πάντοτε. Αυτό θα μείνει για πάντα, ό,τι θα λύσεις τώρα. Να το δει Να ζήσετε, μόνο την ευχή να έχετε να ζήσετε. Να είστε πάμπτωτοι. Καλά παιδιά. Μίλα κι άλλο σου λέει. Κι άλλο. Μίλα κι άλλο. Αυτό η Γεια. Να καλοπαντρευτείς και εσύ να βρεις έναν άντρα σπουδασμένο, νοητισμένο, να γεράσει σαν η βούλη καλά. Να έχει την ευχή μου. Έλα. Πες τα της. Πες αυτά που λέγεις γρηγορότερα λέει. Πίσω παλέ. Πίσω, πες τα. Όλο να λέει. Όλο. Όλο. Πες τα. Τι να πω μου τώρα. Τα είπε γρηγορότερα που ήταν κλειστή η μηχανή. Well, it's what day is it today? October 19. October Και ο 19th. Κώστας να καλοπαντρευτεί και αυτός να βρει μια γυναίκα καλή. Να του συμπάσει τα παιδιά να μην πάρει καμένα. Ωραία. Αυτό θα είναι το πιο ωραίο. Πάμε. Αριάννη, έλα εδώ. Να είστε όλοι αγαπημένοι, όλοι κουμπέοι, ένα κοπάδι. Είμαστε ένα κοπάδι. Αυτό και κάω για μας. Είμαστε. Έλα παιδάκι μου, στη εφημερίδα. Άσε εσύ ο γιος του άλλος σας. Έλα εδώ. Έλα εδώ, στάση, πάμε στο άλλο κομμάτι να πούμε τιμωρείς την Αριάννη. Δεν έχω διάθεση. Τι δεν έχεις διάθεση. Πάρτε εκεί φωτογραφία. Αύριο θα πάμε στο γιατρό να της φτιάξουμε τα αυτιά της γιαγιάς. Δεν ακούει. Και από αύριο θα αρχίσεις να ακούς κιόλας. Κάναμε το ένα το μάτι εγχείρηση. Θα τα πει κι αυτά. Εδώ και 11 μέρες. 11 είναι Αριάννη. 11 μέρες κάναμε το μάτι εγχείρηση. Τις βάλαμε γυαλί μέσα. Και αύριο στις 20 του Οκτωβρίου θα πάμε να τις καθαρίσουμε και τα αυτιά. Και αν χρειαστεί ακουστικό θα τις βάλουμε και ακουστικό. Ακούει πολύ λίγο. Αν με ακούτε στο φακό. Και άμα τα ακούει όλα, μπορεί να φύγει γρηγορότερα. Και πρώτα ο Θεός θα την κάνουμε πέντε. Γιαγιά. Πες. Τι λέτε. Πες καμιά ιστορία ωραία. Πες της καμιά ιστορία από τον Αηλιά. Τι να τι πω από τον Ελιά. Πες ότι είναι όλα και καλά. Να έρθετε στον Ελιά όλοι μαζεμένοι να κάνετε τα σπίτια όπως ήταν τα σαράκια πρώτα. Να γιωμώσει ο τόπος όλος. Ένας μαδάρας και εκεί. Θα βάλουμε και πρόβατα. Και πρόβατα και... Ένα τσομπάνο. Για να τσομπάνω για την Αναστασία. Αγκάβια τα παιδιά πρόβατα και πλάσματα στον Ελιά. Έβλεζα. Πάλι θα βλιάσω. Πάλι. Μακάρι. Πάλι θα βλιάσω. Άστε στη ζωή ό,τι θέλετε κανείς. Άστε καλά. Δεν γούστασαι. Hello. Είμαι σαν την κρίση. Μην με φέρεις από κοντά. Πες κάτι Γιώργο. Να πω για εδώ, εγώ και η μάνα μου, καθόμαστε στα αγκαλιά.
Καθόμαστε στα αγκαλιά εγώ και εσύ. Από το πρωί μέχρι το Είμαστε τα βράδυ. παλιά μας. Ιστορίες. Τι μου κάνουμε. Μη συλλογιάς έτσι. Μη συλλογιάς έτσι. Κοίταξε, Θα πει κι άλλα. μιλάει αυτή, παίρνει αυτή συνέχεια. Στείλε και στην Κωνσταντο του Λίτσκα την ανιψιά σου χαιρετήματα στη Σεβαστή, σε όλους, στον Βασίλη, τον Κούμπη, στα παιδιά του. Χαιρετήματα όλα να... Όλους. Τις ευχές σου, τα χαιρετήματά σου. Χαιρετήματα να πει του Βασίλη, όλα με τα παιδιά του να ζήσει, η Βούλη με τα παιδιά του, με τον άντρα του να ζήσει. Την Να Κωνσταντίνα. είστε όλοι αγαπημένοι και καλά. Τι να πούμε. Και για την Κωνσταντίνα του Ανδρέα και για τον Γιάννη και για τα παιδιά του Ανδρέα. Να ζήσουν και τα παιδιά του αδερφού μου. Οι κοπέλες, τα παιδιά του να είναι όλοι καλά. Τη μάνα μου τη θυμάσαι? Δεν έχει γράψει ομάδα μου αδερφός για το παιδί ποτέ ή όνομα. Είναι καλά ο Γιάννης, είναι καλά. Είναι καλά. Με τις κοπέλες και να κάνει. Τον αγαπούσαν πολύ οι κοπέλες. Όλα με τη Σεβαστή είχαμε. Ναι, τον αγαπούσε η Σεβαστή. Όλοι τον αγαπούσαν. Όλοι τον αγαπούσαν, αλλά η Σεβαστή τον είχε μαζί της. Κλείστος έτσι. Μετά, είναι κουρασμένη η γιαγιά αυτή. Yep. That's it. Statue of Liberty. October 19th, Thursday, 1989. 8:05. Τώρα έλα μωρή. Τώρα έλα. Yeah, the Admi's giving some medication to Ya and her little eye as a result of cataracts. Άντε. Έφυγε περισσότερο. Όχι, δεν πάει στο μάτι. Πάει απ' έξω. Is she cute? Κάνει Άντι. Πες ένα hello. Hello, Τι θέλεις, να κάνω το νοσοκόμο. Έγινα. Θα πάρω λίγο βαμβάκι να το κάνω. Well, Μην είπες άλλο. Και τα αυτιά αργότερα. Αύριο. Εγώ πάνω στην... oh my gosh. What is this? Είναι αστεία. Now that's what I call a nice welcome. Look what happens. What? Look at the quality television they get here. Did you know that I have a wife who's absolutely insatiable? Oh my gosh. Clark, wait a minute. You'll never guess. Margot really is pregnant. Oh my god. Ugh. Είναι ίδια. Τις είναι ίδια. Anyway, back to Ya. No wonder she's been so crazy these past few weeks. She gets dumped by a guy and then finds out that she's having his baby. We'll talk about it later. Θα φέρω την κουβέρτα να την δείξω. Πιο καλά. Hello, Judge. Τρέβει το σίδερο. Μου αρέσει, μ' άρεσε. Μα αν παρακάνω τη θέλω εγώ τσίπα να πιάσει τα παιδιά της. Γελάει τώρα και το πουλάκι, τη μηχανή και όλα. Ία, το διαβατήριο της μάνας, πού το έβαλα εγώ. Το διαβατήριο της μάνας είναι στην ασφάλεια. Ας την ευχή σου μίλα. Τι θα μιλήσω, εγώ Ταν, ταν, ταν. μίλησα την πρώτη μέρα που τον πρόλαβε. Oh, Thea, it's so beautiful. Εμένα να πάρεις τώρα να φοβάται τον κόσμο. No, γιατί να φοβηθεί ο κόσμος. Ας σας Το λέω. διαβατήριο έψαχνα, τρελάθηκα. Το βρήκες. Είναι στην ασφάλεια. Το διαβατήριο το δικό σου το κράτησε Μη αστυνομία. σκοτώνεσαι, Το χωρίς. δικό σου το διαβατήριο. Θέλουν λέει να σε έχουν εκεί και να σε βλέπουν. Να σε βλέπουν εκεί στην αστυνομία λέει να σε βλέπουν. Τέτοια λέει γριά, τέτοια γερόνισσα λέει δεν έχουμε ήλιο. Γιατί το βάζω στο τελευταίο τούτο για να πάρω εκείνο. Τώρα πήγε κύκτρο και ο Νίκος και πήγε. Σε νοιάζεσαι. Σε νοιάζεσαι να όλα εντάξει. Το δόκρε. Βέβαια το δέχομαι. Δεν βέβαια το δέχομαι. Όποτε θέλουμε το παίρνουμε. Όποτε θέλουμε το παίρνουμε. Ο τέλος θα μου. Τούτο μην πάρε. Δεν έχεις τώρα. Κόσμος δεν έχει κοιμηθεί.
Και το τρέχαμε το απόγευμα στο Περίμενα να τη χαιρετήσουμε, εμείς θα φύγουμε. Άιντε ρε. Πες κάτι. Πες τι θέλεις. Πες κάτι. Στην Αμερική θα με πας πες. Θα σε πάει στην Αμερική. Θα πας στην Αμερική. Αυτό εδώ θα σε πάει Θα πας στην Αμερική και θα σε βλέπει όλη η Σωτική. Τι λέει. Θα σε βάλει λέει εκεί μέσα να σε πάει στην Αμερική. Πού μου κουβέντα. Εκεί μέσα. Τι, δεν ξέρω τι να πω. Πες ό,τι θέλεις, ό,τι θέλεις. Τις κουβέντες δεν τις γράφει, μην φοβάσαι. Πάω στην Άμα Αμερική. τις πεις ότι τις γράφει, ύστερα δεν είναι. Έρθει ερωτήματος σε όλους εκεί που. Α, μπράβο, να μου ζήσεις. Να είναι όλοι καλά. Να έχουν την ευχή μου πες όλοι. Την ευχή στα παιδιά μου να πες. Να έρθουν να τα δω. Πες το ξανά, πες το πιο δυνατά. Και την ευχή την στα παιδιά μου τη δίνω πες, όχι σε όλο τον κόσμο. Παιδιά όλα. Και ο αδερφού μου, η φαμίλια να είναι όλοι καλά. Λοιπόν, εάν δεν μου έλεγε ότι είναι στα ασφάλεια απόψε το βιβλιαρικό και εγώ νόμιζα ότι κάπου πρέπει να το έχω βάλει. Ωραία, πες. Πού είναι, δεν πες το διαβατήριο εσύ που είναι 100 Νόμιζα ότι εγώ το είχα. Νόμιζα δεν θυμόμαι ότι το πήρες εσύ. Νόμιζα ότι εγώ το είχα. Ήταν ήρθες την Πέμπτη. Δεν σου είπα, δώσε μου το διαβατήριο. Ρε Χριστιανέ μου, νόμιζα ότι το ξέχασα εκείνο. Νόμιζα ότι το έχω εγώ, εκείνο το ξέχασα. Τι λέει τώρα, τι λέει. Όσες φορές δεν με ρωτάει εμένα, τα μπερδεύει. Ναι, κατάλαβες. Της λέω εγώ. Εμένα να ρωτάτε όλοι. Όλοι εμένα να ρωτάτε, της λέω δεν ακούει. Άμα ρωτάνε εμένα, όλα πάνε μια χαρά. And here I am. Θα βγάζω τον εαυτό μου. Αλήθεια, κλέβουν και τη μηχανή. Και η μηχανή είναι πιο ακριβή. Η δική μου μηχανή. Νόμιζες Μαλίνης άκρη λέει. Εκβάστε στη Τάσο μια φορά με το μεγάλο που δεν είχε φιλμ μέσα. Το θυμάμαι, λέει, το ξεχνάω. Και πηγαίναμε. Και φαγωνόταν και πελεκιόταν οι δυο τους. Τι έγινε. Τι έγινε. Εγώ φτιάχνω καφέ να πιούμε γιατί φεύγουμε για την Κωνσταντινούπολη. Χρήστο Κύρκο, eat too hard. I'm going to Poly. Άρχισα. Τσιγκάνα. Και Τσοκύρκο. Κάνει έτσι, μα. Άλλαξε φιλμ. Πάρε όλη τη χάση. Το πληξάνι. Σταμάτα δεξιά τα... Φτιάχνω καφέ, eat too hard, Κιτσό. Ωχ. Πάω στη πόλη, μαύρε. Φατσιά. Ωραίο καφεδάκι. Άντε Στέση, μου δώσει ένα νερό τώρα με ένα σαν καλό που φορτιστούς εσύ. Οκ. Πες το ξανά, θεία. Μου δώσει ένα νερό να πιω όπως ένα από τα γράκια σου. Οκ. Ένα λεπτό. Στέση, θα φτιαχτεί και το Να το κάνουμε μαζί. Από πάνω πάλι τώρα. Πας, Στέση, το έχασες. Είναι κάτω από ποτήρια γεμάτο. Τα ωραία τα ποτήρια έξω είναι. Οκ. Τώρα. Oh, there's a ποτήρι. Θα γελά το παιδί του, θα γελάνε και τα παιδιά που θα το κοιτάζουν το παιδί. Αυτό θέλω, να γελάσουν τα παιδιά. Όλο για... Κοίταξε για το καφέ μου λίγο. Okay, this is the front of the sink. Να καταλάβουν και αυτά που είμαι στη Ξάνθη. Ξάνθη Γκρίς λέει και εκεί. Ξάνθη Γκρίς. Έτσι. Με τη Μαλέκο Κούμπο. Οκ, δύο. Άιντε. Και το σιάδνα. Σε υγεία σου. Κλείς το κάνετε. Το λέω. Στέση, μη παλάβωσες, βρεις τις παίρνεις. Καλά που δεν πήρα τον εαυτό μου ξανά. Για να σε πάρω και να σε πάρω. Κοίτα εδώ μέσα. Γιατί να κοιτάξω, έχω το γυαλιά. Έχεις να κάτσεις τη γυαλιά σου να σε πάρει τη χαρά. Ωχ, τώρα τα παιδιά τα δικά μου τα δεις. Καλά. Τώρα δουλεύει. Σε 20 χρόνια. Δουλεύει. Βλέπεις ένα πράσινο εκεί Κάτσε μέσα. πιο κοντά στη γυαλιά. Τώρα, με βλέπεις. Το βλέπω. Βλέπεις τη Ία. Hello, Ία. Βλέπει. Βλέπει. Cameraman. Θα σου δώσω εγώ ένα μικρό.
Εσύ παιδάκι σου Στις πας. προηγούμενες εκλογές. Δεν είσαι και 40 χρονών. Μιλάω, Δεν μου άρεγε να το έβλεπα, Θεό. θα το πάραμε από κάτω. Πού είναι? Είναι μια κασέτα μικρή και μιλάει ο βουλευτής ο δικός μου. Μιλάω κι εγώ. Μπράβο. Πάρε το. Αλλά δεν έβγαλε το μαλλιά. Και με έχουν πει, το είδα. Πρόβανε Πού το δικό σου το είδα. Έλα, για να δω τα χέρια σου. Α, σε γυράζω κι όλα τα δύο. Πάω το μετά. Look at these hands. Aren't they beautiful? Dun, dun, dun. There's mine. There's yours. Beautiful hands. Ήθελα να δω τα χέρια σου. She's so cute. See you later. Μαθαίνει η βρεσή. Oh no. Κάνε, turn around. Oh no. Στέλλα. Μακαρόνια μίσκο, πόσο νόστιμα, το βρίσκω. Το ξέρει. Μα δεν είναι νόστιμα τούτα, είναι Στέλλα, δεν είναι μίσκος. Oh, electric heat. Το μίσκο είναι πυρότικα, τούτο δεν είναι πυρότικο. Για δείξε μας, πώς φτιάχνεις τα μακαρόνια, κυρία Δεξιά. Ωραία. Αλλά Ελλάδα. Σταμάτησε. Γιατί σταμάτησε ο Γιώργο, το τέφ παίρνει γύρω, κλείστο. Παναγιά μου. Τιν, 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 τιν. Να μας αφήσετε ήσυχους, πέτες. Μην μας κάνετε χαλάστρες. Έχει πάει. Τίποτα. Ας πάω να πληθώ. Ας σε βγάλει φωτογραφία. Ας σε δείξει. Έλα και εκεί. Πάω να πληθώ. Oh, some gardenias. Δεν είμαι εγώ η Μας βγάλεις φωτογραφία. Εδώ είναι οι δυο μας. Δίκιο μας. Έλα και εσύ βρε το ξέρω. Αμέσως, φτιάχνει τα μακαρόνια. Πες κάτι, παπά. Πες εσείς τίποτα. Καμιά αστιάση. Κάνεις δουλειά τώρα, σε πω. Όχι, ακούει αυτή. Πες της να... Άμα έρθεις στην Αλβανία, Άμα έρθει, θα την μετρέσουμε. θα τον περιμένετε, για. Θα προσπαθήσει το Φλεβάρι, λέει. Με δίνετε. Αυτή τη χαμπέρι να βγούμε να την μετρέσουμε, τη γραμμή. Μακαρόνια μίσκο. Μακαρόνια μίσκο. Πόσο νόστιμα, το βρίσκω. Oh, very cute. Τιν, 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 τιν. Έλα, μαμ. Έλα, εδώ ξέρω. Έρχομαι. Τελειώνει η μπαταρία, γρήγορα, Κλείστο ένα λεπτό. Κλείστο ένα λεπτό. Alright. Dun, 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 dun. Dun. Ωραία, Τι φάτσα. Λεβέντησα. Γεια σας, Τέσσερα. Γεια σας, παιδιά, στο Σικάγο. Κάμε έτσι στα παιδιά στο Σικάγο. Γεια σας, πέτς. Γεια του, να ζήσουν. Να σκοτούμε και όρθια να μας πάρει μια όρθια να δει πόσο ψηλή είναι η γιαγιά. Γεια, σήκω. Σηκωθείτε. Σήκω να μας πάρει και όρθια. Let's see how tall Yaya Τι is. πάνε, Yaya's about as tall as Bubba. Ωραία. She's really cute. Κάνε τις έτσι. Έλα, πολύ. Κάνε. Okay. Λεβέντησα. She's really Πάνω cute. του πατέρα σας. Η Μαλέκο. Μπήκε η Άγια. Alright. Γεια σου. Άστα, να τους βάλω μια πλάκα. Όχι, να φύγουμε από εδώ. Πάμε που Έλα. Όταν έρθει ο θείος σου Ηλία θα μας πάρει. Έλα. Να δούμε από εδώ μέσα. Κόρεψε. Ποιο τραγούδι έφερες? Πες μένα, πες. Πες το. Δεν βγαίνω από το τραγούδι μου. Τούτη στιγμή ήταν Έλα, Τώρα με γιαλάνε. γιατρά. Κόρεψα μπροστά. Εσύ. Κόρεψε λίγο. Μη φοβάσαι, είμαι εδώ, δεν σε αφήνω. Βγήκα πάλι. Θέλω να σε Καλά. πάρει. Πες της για τον Βασιλείο τι Έλα, θυμάσαι. έλα. Ας πάω από εδώ που ακούει. Η γιαγιά έχει κοσίδες. Βλέπεις τι ωραία μαλλιά έχει.
Τι ωραία μαλλιά τα χτέρισε μόνη της. And it's not even gray yet. Θέλω να σε στείλουμε στην Αμερική να σε δουν οι υπόλοιποι που δεν σε είδαν ακόμα. Να στείλουμε στο Βασίλη στην Πούλα. Yeah. Στις αδοξίες σου του Ανδρέα τα παιδιά. Εντάξει. Πες τους κάτι. Mom, όχι τα ίδια. It's okay. Just she doesn't want it. She's scared to talk about it. That's all right. Πάμε και μες στην κουζίνα. Πήγαινε. Έλα πάμε στην κουζίνα μας. Έλα πάμε. She loves the camera. Όχι, θα πεπέρει κάτω. Τίποτα, κάτσε. Dun, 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 dun. Μας πάρει και εδώ. All right, this is Bubble. Σε παίρνουν, ναι. All right, τελειώνω για τώρα, okay? Και θα πάρω ύστερα. Georgie. Hi. Bye. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Τι λέει η εφημερίδα, George? Dun, dun, dun. Kiki. Ορίστε. Hello. Hiya. Βλέπει. Σε βλέπω. She cute. Dun, dun. Λία, θέλετε να πάμε τώρα και να τελειώσω το φάρμακο. Για πες κάτι, Ία. Well, tell a good story. Γιαγιά, Yeah. Πες εσύ να πει καμιά καλή ιστορία. George, tell your mom to tell a good story. Άλλη καμιά παράξενη. Για ρώτα την μια κάτι. Μάνα! Μάνα! Πες τίποτα, θέλω να σου βγάλω. Πού. Εκεί, πήγαινε έτσι και για πέτυση να σε βγάλει. πήγαινε βρεθεί με εμένα που ξέρεις. Τι ξέρω. Πήγαινε εκεί. Έλα ρε. Εγώ. Για εσύ. Να σου πει κουβέντες. Look at the sunlight on George's arm as he gets up. The famous papa. Oh no, they're gonna dance again. Έλα κάτσε θείο. Όχι στο δρόμο που κοπέρει το έδε. Για το είδα. Για να μην κάνω το ίδιο με τι λέει. Θα το διαβάσει μετά η Ποιος το γράφει? Κωνσταντίνα. Χαιρετήματα γράφει. Βλακίες. Ποιο παράδειγμα? Παπά. Μωρέ, δεν είναι παράδειγμα, θα σου πω. Γράφουν ωραία, γράφουν ωραία. Μας έρθουν για να γράφουν. Ωραίο γράμμα. Ωραίο γράμμα. Oh, Έστειλε και $100 η Κωνσταντίνα για τη μάνα. best is yours. Και $100 δώρο για τη μάνα η Κωνσταντίνα. Από τη Φλόριδα. Από εκεί. Το γράφω από την Αλβανία θα με γράφω. No. Έχει το όφηνε τώρα οι δολάρια. Δολάρια θα τα πάρεις εσύ, το τσέκ θα το χαλάσουμε εδώ. Με το όνομά σου και το τσέκι. Τα πίσω το όνομά σου, να τα βάλω κάπου. Έλα μέσα. Όλοι δολάρια δεν είναι. Θα κρεμάσω το πιστόλιο. Γιώργο, είναι πολλά για εσένα. Μακαρόνια μίσκο, πως ένα στίγμα το βρίσκω. Μαμ, μη μου βάζεις κρέας. Ξέρεις και εγώ μακαρόνια δεν σου κρέας. Οκ. Δεν θέλω κοιμά. Με άκουσες, δεν θέλω κοιμά. Μαμ, δεν τρώω κοιμά. Πολύ αργά που σκέφτομαι.
Δεν έχω σκέτα μακαρόνια. Συγγνώμη, τρώω σκέτα μακαρόνια εγώ. Συγγνώμη, δεν Τώρα θα σου φέρω εγώ. Hi, Elia. Πες ένα γιο. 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 Έρχομαι. Γιο, αλβανικά πάνε πει όχι. Ω, γιο στη Νέα Υόρκη λέει, εννοεί hello. Κάτσε να σου βάλω το ψωμί. Δεν είναι το ψωμί. έχω ψωμί εκεί πέρα. Μάνα. Δεν καταλάβει να μου βάλω με μάνα να κάνω ψωμί. Τι. Δεν είναι. Γιο, θες. Εκεί άλλα. Ζαλίστηκα. Στο λεφτό. Ιου. Το έφτιαξε ωραίο το νερό. Θέλετε κρασί, θέλετε νερό. Νερό ή κρασί. Νερό ή κρασί. Κάτσε μάνα τώρα. Εγώ πιστεύω βάλει ένα ποτήρι νερό. Μην πας κουμπιές κανένας. Ναι. Τα βαρύτερα κατά τα κέφια του καθενός. Μάλιστα το κρασί. Εγώ έχω ποτήρι για κρασί, έχω και για νερό. Κοίταξε, άμα έβαλες τούτο εδώ, τούτο είναι γιαούρτι. Τούτο. Δεν κάνει. Έβαλε ούζο. Πώς να βάλω, ούζο, Εσύ ξέρετε πώς να βάλω, δεν ξέρω. Συγγνώμη, τι μέρα είναι, τι ώρα είναι. It's 10 to 2. Τι μέρα είναι. Oh, it's October 25th. Λοιπόν. Earrings, Balta. Very lovely. Quite lovely. Φτάνει μας κάνει τα πιάτα δάπλη. Για πλύνε κανένα πιάτο, μάμ, να σε δούμε. Άλλο καλό. Επαγγελμά. Κλείσε αυτό. Very Κλείσε τώρα να interesting. πλύνω τα πιάτα και μετά να το κάνω. Όπως και οι άλλοι. Μπράβο, Στέση. Να ξέρετε τα πρόβατα, τα αμπέλια. Ποια είναι να μας συνεβαίνει την άνοιξη της Ιουλίου. Και λίγα τους κόρες στο τάλαβο. Πώς έχει, ένα χιλιάρικο είναι το κιλό. Του χρονιά και 500 ίσο, τα 500 κιλά, 500 της εκατομμύρια. Ένα βάζει το μισό το μηνιάτικο, το χρόνο το δικό του και το δικό μου. Καρύδια, ρίγανη, προσώπα. Πώς το παραβαίνει, ήταν. πράξει νερό άλλος καλύτερο είναι. Δεν με έσκρεπε νερό. Καημένη την τραβάει. Στην κοινωνία. Αχα. Τι είναι στο τόπο σε προσέγγω. Εκεί που πάει, έρχε. Για βγήκε έξω για λίγο. Hi, Theo. Η Βυζάντη που το κάνουν να καλύψει. Εκεί θα τα βρει παλιά, θα μου πεις το ούλα για 2.000 χρόνια και τα 5.000. Εκεί ήταν, εκεί ήταν, πώς το λένε, Θα το γραφείς. Θα σε πάει στην Αμερική. εσύ έτσι από Όχι, η μέρα του είναι. Θα την πάρει και την παρέα. Όλους θα μας πάρει. Θα σε έχει εκεί μέσα κάθε μέρα να σε βάζουμε στο βίριο. Θα σε βλέπουν όλοι. Γεια, μαμά, ωραία.
Για... Είστε σίγουροι ότι έμαθες? Για το βηρίο? Όχι, είναι... 6 χρόνια πανεπιστήμιο είστε, εσείς πάνε στο καλλιτεχνικό σχολείο, άμα δεν έμαθα τώρα. Λέω πως τελευταία στιγμή της έδειξε να το χειρίζεσαι. Μην πίστης αυτό. Για πες το ξανά παρακαλώ. Μην με παίρνεις τώρα που γελάω και θα μπεις σαν να με θυμάσαι. Κουνιέμαι εδώ. Ω, η σημαία. Πάρε και τη σημαία. Παίρνω. Κυματίζει. Είναι τις 29 του... Τι σου είπα, εγώ θα είναι το μενού. Από κάτω είναι το μόνο μπαλκόνι που έχει σημαία. Λέω αυτό είναι σίγουρα. Μετά τι θα πεθάνουμε εμείς. Πώς? Γεια. Θέλει να πεις τίποτα στη θέση. Τι δεν πεις. Μη μου μιλάτε για παντριά όμως. Καλά, μόνο δεν θέλει να σου μιλάμε, δεν μας ακούς. Σας ακούω, αλλά όχι για παντριά και προξενιά. Τρελαθεί και με βάλουμε έξω στο κεφάλι. What? Τίποτα. Πες το ξανά. Κάνε δουλειά σου εσύ. Τρελάθηκε να βάλω έξω στο κεφάλι μου. Τώρα θα δουλέψει να βγάλεις μόνη σου. Οκ. Τώρα... Πες της τίποτα. Τι θέλει. Πες της να όταν θα πεις τη σοπική να της έχεις να της έχεις κανένα ζευγάρι τσουράπια να φορέσει. Τι είναι τσουράπια? Τι κάλτσες. Τι χρώμα? Τι χρώμα λέει, σοπικιώτικα ρούχα θα φορέσει. Θα της έχεις σοπικιώτικες κάλτσες. Τα έχει τα ρούχα της από την μάμα. Μάλινες σαν αυτές που φοράς. Έχεις πέτεις άλλα ρούχα να μου δώσεις και εμένα όταν έρθει και πας εκεί. Για πες της, μαμ. Να πεις της Νίκης να της φέρει, να μας αγοράσει και εμάς μια άλλη στολή σοπικιώτικη. Να την έχουμε. Στο πει. Δεν βάλει τώρα τι τέτοια. Εμείς τα βάλουμε στην Αμερική. Ποιο τα χωράει, θέλει να βάλει τα μόλια. Κάποιος ξέρει, είναι η Χριστοκόρτενα εκεί, κάποιος ξέρει. Θα μας δείξει και θα μας... Τα βάζουμε στις γιορτές, όταν έχουμε γιορτές, όπως ήταν παρέλαση, χώρος φιλί. Πες της Κωνσταντίνα να μας φέρει μια, θα της την πληρώσουμε πες της. Η Κωνσταντίνα, μπράβο. Είναι αυτό το... Έχω από τα ρομπότια και τέτοια έχουμε και εμείς ένα παιδιά του. Γιατί να μην στείλουν στη μόδα τώρα, καλά παιδιά του. Καλά, Όταν έχουν πιο στο πάνε. Μας κάνατε μια παρέα και την παίρνει μια γυναίκα και πάνε στο κάστρο. Και πάνε τα χωριά όλα, με κάθε χωριό του χωριάς και χωρεύει την πλατεία. Βγάλει κάστρο. Χορεύουνε. Ωραία. Γι' αυτό τι θέλουμε κι εμείς, για το χορό τι θέλουμε. Κάνουμε παρέα. Η Νερόπολη, καλή χορηγάκι τον Τελικιάκη. Καλή, Και το χωριό μας κάνει. Με τα χρωμό και τα άλλα είναι τέτοια φουστάνια μαύρα. Θα έχουν καβάδια. Και οι σχολιάδες, πες. Μάνα, και οι σχολιάδες. Οι σχολιάδες έχουν φουστάνια, δεν έχουν τέτοια. Είναι καλά για τα καβάδια, είναι σαν τις μίμψινιστα. Καλά τα καβάδια. Τι λέει. Αυτά που φοράμε εμείς άσπρα, το χωριό της μάνας σου τα φοράει μαύρα. Μαύρα το φοράτε εσείς? Μαύρα. Πιο επίσημα. Είμαστε πιο αριστοκράτες. Τώρα, άμα έρχονταν μια από το χωριό της μάνας σου θα φορούσε μαύρο μαντί. Επίσημα, το δικό μου το χωριό είναι Κομμόπολης. Πραγματικά ο Κόντης το έκανε. Φοράτε και pearls κιόλας? Μάλιστα, παρακαλώ. Και χρυσές καβένες εδώ πάνω, φλωριά. Όλο χρυσά φοράμε. Αλλά no pearls. Έχουμε και pearls, πώς δεν έχουμε, από την πόλη. Και δρόσικα. Και από όλα τα καλά είχαμε στη σχολιά. Τι νόμιζες η σοπική, τα έχετε καλά τον πατέρα στο χωριό. Δεν λέω τίποτα. Κολυνώσαν τη σοπική. Μια... Άρα για τον πατέρα σου τις ιστορίες του. Πες καμιά ωραία μπαμπά. Ένα κοριανούμη γυναίκα είχε πάει στους Ανδρούς, αλλά ήταν ξένα από άλλη περιοχή. Από την Ήλο, ξέρω που λέει. Λες ονόματα. Και λέει, εκεί άκουγε σοπική, όλη η σοπική. Ρώτησε μια άλλη σοπική έτσι λέει, πού είσαι εσύ με τη σοπική, από τη σοπική. Έχεις πάρει, λέει, ποτέ στη σοπική. Της λέει, τούτη έχω πάει. Δεν μου λες, λέει, η σοπική είναι μεγαλύτερη η Κωνσταντινούπολη. Σου λέει, τι σοπική και σοπική, πώς είναι. Η γυναίκα δεν ήξερε. Λέει, η σοπική είναι μεγαλύτερη, της λέει, η Κωνσταντινούπολη. Και στην άλλη. Έχεις φίλου μέσα. Μαμά, έτσι τραβάω επειδή μου αρέσει να το κρατάω.
το βάρος μου, μου αρέσει. Είχαμε έρθει μια χρονιά και μας είχε πει ο γιος μας να μου φέρετε λίγο όσο μπορείτε περισσότερο βίδιο. Και αρχίσαμε να εμείς από την Αθήνα και μέσα δεν είχε. Πήγαμε σε θάλασσο, κάναμε τα βουνά, κάναμε μέσα τίποτα. Μας παίρνεις ωραία θέση, μόνο να μην σπάσει μηχανή. Από μένα. Ωραία είσαι μάνα, μη στεναχωριέσαι. Και σταματάω τώρα επειδή... Πιάστηκες. Για το μάτι μου. Ωραία λέξη. Πολύ ωραία είσαι. Κοίτα πώς πίνει νερό η ευεξία. Don't talk about it. Σου βάζει. Πάρ' τον Τσέκο φωτογραφία στέση. Σου βάζει. Ο Τσέκος είναι από τη Λυσινίτσα στέση. Είναι κουμπάρος φίλου του Ηλία. Μπράβο. Τον Στεφάνωσε, μεγαλώσανε μαζί στο σχολείο, στην ιδιωτική σχολή Βελάς και μένει στην Τουμωτινή. Μαμά, ακούει ποδόσφαιρο τώρα. Οκ, τώρα το κλείνω για να πεις αυτά που θέλεις. Ηλιά. Ηλιά. Για είναι κουρασμένη, μάνα. Πες της κάτι. Τι έχει κάνει τώρα. Δεν βάζει μυαλό καθόλου. Ναι, Δεν μόνο είναι δεν σου κάνει. Ναι, αυτό ξέρω να πες το. Πώς? Να παιδεύεσαι, λέει, τι σου κάνει. Ευχαριστώ, Ία. Τη μία χρονιά δίναμε μαζί με τον Στέφανο, θυμάμαι. Ονομάσουμε τον Στέφανο μέσα στο ξενοδοχείο εκεί στην Ροβόλια. Στην Κύπρο. October 29th, 1989. Τέλος πάντων, το Ρωμαϊκό δεν έχει. Τι να τους κάνει ρε Το Ρωμαϊκό προκόβει μόνο όταν φεύγει από την Ελλάδα. Όποιοι φεύγουν έξω, όλοι φεύγουν. Συγγνώμη να ανοίξω. Κατά τα άλλα και εργατικοί είμαστε. Σου αρέσουν? Ωραίες είναι. Bye. Τώρα πάρτε, λέει, bye. Έλα, come this way. Σκύβεις. Μη σκύβεις πολύ. Όχι, μόλι Δεν θα σου βάλω ένα μαξιλαριάκι. Ωραία, έλα. Να είσαι λίγο όρθια. Σε φούσκωσανε δώρα σήμερα. Και το μεγαλύτερο δώρο σου έρχεται απόψε, θα έρθει και ο Κώστας. Πότε θα έρθει. Ίσως να έρθει απόψε. Ή αύριο ή απόψε. Θα έρθει. Άρχισανε τα παιδιά που σου φέρανε τα δώρα, σου φέρω ο Δημήτρης τις παντόφλες, το απόψε θα έρθει και ο Κώστας, το μεγαλύτερο δώρο. Όλο δώρα έχει σήμερα. Και τσουράπια καλά γίνω. Και τσουράπια ωραία. 3 ζευγάρια τσουράπια. Πάρω από ένα όλοι. Εντάξει, ένα εγώ, ένα εσύ και ένα η Αριάνδη. Θέλω όλα. Είμαστε ένα εγώ, ένα η Λία, ένα και... Αλλά το δώρο δεν δωρίζεται. Α, τι λες, δεν χωρίζει. Ωραίο είναι αυτό. Κάτσε λίγο και θα σου εξηγήσω. Πόσοι τέρνοι και πήγαμε στην Πολύτσανη. Όχι μάνα σου. Πες ένα γιο. Όχι, μάλλον Έχεις θέση σου, μιλάει. χωρισμένοι. Έλα. Ποιον μιλά, σε μένα τις Αγγελικές. Και τις δύο σας. Εγώ είναι η κυρία Ματσούκα. Δηλαδή τα παιδιά, δηλαδή εμάς. Άλλη που είχε και αυτή η έρμηνα στη Σομική. Η Και κυρία ύστερα που ψήφα τα μόνο, αλλά και εγώ νίκη τη τώρα. μάνα μου Και εγώ και πήγαμε το 45 και ήρθαμε. Πάρε τον κύριο εκεί πέρα, τον κύριο Ματσούκα. Αλλά ήταν χωρισμένοι ένα διάστημα. Καλά, γιατί δεν τρως εσύ. Και κατάλαβα. Δεν μπορώ να φάω. Σοβαρά. Και εγώ δεν. Mr. Matsoukas. Another Sapikiotis, that Vaskalo. Είναι δάσκαλος, είσαι teacher. Vaskalo. Talking to Baba, the philosopher. Baba's become a real great philosopher in the time he's been here. Μέσα όλο εγγλές, Ό,τι σκέφτηκε είναι κάτω. Κοίταξε πολύ. κλαίει. Μας παρακολουθεί μόνο. Έλα και με κρύβεις, έτσι παίρνει. No, then the Και να τα σου διαβόλου τη μάνα θα πήγαινε. Τι μόνο θα πήγαινες. Εκεί ήθελα να Ορίστε καταλήξω. την κόκκινα. Μας πάρει και φωτογραφία. Ας πάρει, Μας πάει στην Αμερική. Θα μας βλέπουν εκεί πέρα. Θα μου τρέψουν. Ναι, πηγαίνει ύφης εκεί εμείς. Σάμα θα μας τρέψουν, θα μας βλέπουν. Μας τρέφουν κιόλας. Μας ταΐζουν. Και ας μας βλέπουν όλη την ημέρα. Ωραία. Δεν θα βρεθίστηκε από εσένα. Έχει απαντήσει. Έλα, εντάξει. Μπράβο.
Στο Μαρόνκιο έγινε φωτογραφία. Αχα. Είμαστε τώρα οι εγγονείς. Μια κουβέντα καλά και εδώ για πίσω να το κομμάτι. Μαμ, όλο σε παίρνω που πλένεις πιάτα. Αυτοί να κάνουνε. Δεν έχουμε τους κοντερβαλιούς. Πάρει τους νεαρούς τώρα. Οι λεβέντες του χωριού. Θέση. Α, Να ξέρουν πόσο εσύ και η Ρίτα να μην μου πούνε ότι πήγα στην Ελλάδα και τα καλοπέρασα. η κακομοίρα. Κακομοίρα. Έμαθες και αυτό. Είμαστε μια περιφέρεια. Δεν το ξέρω. Καλά αυτό. Καλή καρδιά. Παλιό, ποιον. Τι, από τη μαμά και πιο πολύ από τη γιαγιά όμως. Α, η σκυλιά και τα πέρα το μοίρα. Αυτό είναι η καρδιά που θα την όχι να κάνω. Ναι, μια ψήλη λαγούλο που λέει. Το λάθος που μας κάνετε δηλαδή. Τραγουδάει η γιαγιά. Να δούμε τώρα ποιο θυμάται και άμποροι. Θυμάσαι κανένα τραγούδι από την πατρίδα. Τραγούδια θυμάσαι. Τραγούδια. Ναι. Τώρα μου γέραζατε. Δεν τραγουδάς τώρα. Ούτε ημερολόγια. Τίποτα, Όχι τίποτα. Τα τελείωσες. Γέρασα δεν κάνω τίποτα. Πώς δεν κάνεις, ακόμα κάνεις. Η μάνα μου είχε μια ωραία πολύ μάνα μου που δεν μπορώ. Πάλι για να την ξαναδούμε. Αφού είσαστε εδώ, μην κόβεις τίποτα. Μην κόβεις. Το ξέρω, έλα τώρα σε Εσύ να φας λίγο μήλο. μια ώρα παίρνεις στο ποτάμι εκεί πέρα, έλα εδώ σε το γρήγορα. Πώς κάνω. Όλοι στο ποτάμι. Ρωμόλεγε. Και για να μείνει λίγο καιρό ακόμη. Κάνα μήνα ακόμη. Να μείνει, Θα το κατάφερε. Θα πάρω το σύλλογο το διαβατήριο κάτω να γίνει. Θα πάρω κι άλλη και να μείνω άδεια, να μείνω μέσα στα Χριστούγεννα. Ένα αυτό Ότι λέει. είπαν τώρα. Ένα αυτό λέει. Μην προχωρήσει. Εδώ έχουν μέσα τα πάνε μπαρακάκι μόνο. Θες να φύγεις ή να μείνεις εδώ. Μα αφήνουμε να μείνω εδώ μωρέ. Αν σε αφήσουν θα μείνεις εδώ. Δεν μίσκω τα παιδιά μου, δεν μίσκω. Θέλουμε η φαμίλια εκεί μου την παίρνουνε. Η φαμίλια άστην εκεί και εδώ φαμίλια είναι. Μόλι μου την παίρνουν ιστορία με υποφέρει ότι... Θα πάρουν τη φαμίλια μέσα. Κάτω τη φαμίλια να κάτω εδώ, θα κάνω αυτό δεν... Για αυτά, για τα πόρτα, το μάθω να πάω εκεί. Αυτό θα τα πω και ένα μήνα δηλαδή. Ένα μήνα γράφει το πασαπόρτο. Μου βγάλουν κανένα μήνα παίζω. Δύο. Θα φύγω. Θα φύγεις, Αυτή είναι η φαμίλια και με δεν κάνουμε, παιδιά μου δεν κάνουμε. Τι λέει. Πόσα παιδιά έχεις εκεί μέσα. Έχω ένα παιδί που έχω 4, ένα είναι εκεί με τη φαμίλια, έχει νοματέλη. Ύστερα έχω και άλλοι κοπέλες, δυο, μια στο χωριό, μια στο Δεβικιάνη, αγώνιες, παντρεμένες. Μπράβο. Έχω κοπέλια, καμία κοσταριά και εκεί. Αγώνια, γαμανούσα, τι λέει. 20 εκεί, 20 εδώ, 40. Που δεν θέλω κάτω μέρα είναι που παίρνουν τη φαμίλια. Φαμίλια να με πειράξουν, Τι είπα, για να μήνα μου έμενα στο γράφω το πασαπόρ και είπα, πατέρα τίποτα να το παραπάνω, του βγάλει και πέσει κανένα μήνα δυο ακόμα μου και μισθάει και δεν μου κάνει τίποτα. Δεν μου το παίρνω στρία, παρά στο σπίτι κάτω εδώ, πού είναι και εμείς, στο λίπτα δόντια. Έχω 3 χρόνια που δεν έλεγε ο Λίγος να με πάρει. Ο Κόντιας σας άλλαξε το πετρέλαιο εκεί. 3 χρόνια. 3 χρόνια. Με τα ποδάρια έχουμε τότε, όχι με το ταξί. Μα πότε σε έδιναν από εκεί. Κατάλαβα να έρθω και χωρίς μάτια. Αυτό έπαθα. Τον Ηλία δεν τον είδες εσύ όταν ήρθες, δεν έβλεπες. Όταν ήρθες να σε πάρω ο Ηλίας δεν τον έβλεπες. Δεν έβλεπα. Το χάιδεψε Δεν έβλεπα, μα την Τρίτη έρθα το... Μόνο τον αγκάλιασες. Και αυτός με αγκάλιασε, πήρε με στο τραπέζι, πήρε με στο κρεβάτι, σβάρα ο Ηλίας, σβάρα η Ελίνα, θρέψε. Και εσύ δεν έβλεπες τίποτα. Δεν έβλεπα. Πήγαμε την Δευτέρα εδώ, την Κυριακή το Δήμνο πήγαμε στο Θεσσαλονίκη. Μόλις ήταν το μάτι το πρωί, τη Δευτέρα το πρωί, το άνοιξαν την Τρίτη το πρωί με τα τόσα, την Τετράδη μου τα άνοιξαν και είδα. Και είδες αμέσως, Μέχρι τώρα μου λέει γιατρός, δεν βλέπω τίποτα. Μου τα και την Τετάρτη ανοιχτό, αυτόν παραέρα του Λεσσελίνης. Τα και την Τετράδη ήγρυπα. Μπες το πρωί πήγαμε, μου το κλείσε, να το κλείσω με τίποτα να μην παραέρα να βλέπει να κουραστεί τα πέρα τίποτα. Και όταν να πάω σε πάνω φέτο να είναι. Έρθα εδώ ύστερα,
Κατερούσαν τότε χέρι όλους, κατερούσαν τραγουδάει το μάτι, τάιρε. Μια εβδομάδα με το λέει, με μαγείρευαν, με έτρεβαν, δεν έβλεπα τίποτα. Εκεί ποιος έβλεπε? Εκεί έβλεπα καλύτερα. Μέρα παραμέρα χαίρομαι. Το καλοκαίρι μου καλά. Από το Σεπτέμβριο και εδώ χαίρομαι πολύ. Και τα Γιάννα που ήρθα, έφαγα μόνο εκείνο που λύθηκα το τραπέζι, ο βαροσούπα. Το έφαγα. Ήρθα από εδώ μικρότερα, παραμέρα φράμπονη. Ακόμα δεν βλέπει. Δεν βλέπει. Καλό καιρό είναι, αλλά δεν βλέπει. Πας στο σπίτι. Τι μήπως είναι συγγένεια και τσιμάρων. Είδες όμως, είδες την καλά. Τα πια εντάξει είναι τώρα. Είναι συγγένεια εκεί. Τώρα που είναι, δεν ξέρω. Μήπως ο Μαυρομάτης ο γιατρός που έκανε το μάγκα, τη μάνα δεν είχε συγγένεια και έκανε το δημοτικό και είμαστε. Άσχετα εγώ με τα παιδιά του, αν τα έχω καλά. Και αν μπήκαν γιατροί και... Ακούσε, είδες τι καλά που έγινες και τα πέρσες. Εκεί με ποιον κάθεσαι? Συγγένεια με την μάνα. Γιατρός στο γιο κάθεσαι? Τα παιδιά του. Που μπήκαν γιατροί. Συγγένεια ήταν τώρα. Όλοι μαζί, Έχω συγγένεια. Ξέρω τι έχω. Αλλά όχι έκανε που δεν καταλάβαινε και δεν γνώριζε τι ήταν. Και επειδή εμείς ήμασταν το κύριο του γιατρός, τι δεν έγινε κάθεσαι με στις αυτό. κοπέλες, Κάποτε αλλάζουν. Γυρίζουν έτσι τα πράγματα. Στο παιδί κάθεσαι. Και πώς το κάνουμε. Η μάνα μου το Μαυρομάτι είναι συγγένεια. Δεν ξέρω αν το ξέρω. Τα παιδιά, Τα παιδιά έχουν την πάση. Τα παιδιά θέλουν. Μου αφήνουν να έπαιρνω τα τρομετροπέδια. Και εμείς. Έχουμε η αγώνια, από πέρα του αγωνιού. Εμένα ο Νάσος να πάω στις κοπέλες, λέει. Δεν μ' αφήνει. Έχω το παιδί, θα πάω στις κοπέλες, λέει. Μ' άφηκε ο Θεός ένα παιδί εκεί για να έχω. Ναι, είναι το σύστημα. Άμα τυχαίνει την ύφη καλή, βολεύεις. Θα μείνεις, αν δεν δεις. Αλλά και εκείνη τόσα που τράβηξε με εμάς είναι και καλή δεν είναι. Εξορίες αυτή δεν έζησε με τον άντρα της. Δεν βοήθησε και η μάνα με τα παιδιά. Θα πεις ότι ο γιος ήταν φυλακές και αυτά, μια φορά την πρόσεχε. Είχε και αδέρφια αυτή. Κρίμα. Μεγαλύτερος είναι αυτός τώρα. Μετά πάμε. Α, μετά από σένα. Είναι 2,5 χρόνια μικρότερος από μένα και 2,5 χρόνια μεγαλύτερος από το Μιλίο. Αφού ήταν 60. 60. Γιώργη, να σε κάνω μια ερώτηση, δεν ξέρω αν ξέρεις ή αν ξέρει ο Βουτσό. Ποιος Ματσούκας ήταν στην πρεσβεία εδώ? Αυτός, λένε ότι ήταν ο Σπύρος, τον είχα γαμπρό από αδερφείο. Το ξέρω. Το θέμα του Σπύρου σε ρώτησα και προχτές. Και ήθελα να πω αν έχω εγώ καμιά συγγένεια με αυτόν. Άσχετα το όνομα, άσχετα το ένα. Δεν ξέρω. Είχε, δεν είχε. Δεν το πιστεύω. Περίμενα γιατί η γιαγιά Δεν το πιστεύω να και είσαι. φωτογραφίες. Αλλά ήταν Μίλησε και γι' αυτό έκατσα πίσω εγώ, τα είχα έτοιμα. Ήταν ο άνθρωπος. Αλλά για να στέλνεις. Ορίστε. Δεν ξέρω. Θέλετε να πάτε φρούτα από την Ξάνθη, Ξάνθη Γκρίς, μπανάνες, μήλα. Η μάνα λέει εκείνος είναι στραβός. Δεν το πιστεύω, είναι θρύμη. Η μισή σοφικιώτες. Κάτι μολακό είναι, ωραία. Ναι, θα το συμφωνώ Γιώργη. Μήλο είναι καλό. Γιώργο, Κάνεις την πλατώση εκεί πέρα. Κάνεις τη μοιρασιά. μήτρινα έλα. Έχω γουγκλιζέ. Εσύ πάρε, σε παρακαλώ. Πάρτε κι εσείς από το κέμμα. Ρουλάει. Ορίστε, τώρα θα καθίσω. Ποιος σου είπε εσένα γι' αυτό, ρε Δημήτρη? Πολύ. Έτσι και η ψητήριστη ήταν, θα σας πω τι έγινε, όταν θα κλείσει το φακό. Ναι, εγώ στη ζωή του. Περίμενε, το κλείνω. Ο αδερφός σου να πάρει μια άδεια να έρθει εδώ να δει τη γιαγιά πριν φύγει. Πώς το λένε μωρέ? Λαμπράκι, όχι. Πετράκης. Αυτός ο Πετράκης που έγραψε το Ματσούκα. Φαντασία. Ο Πετράκης? Ο Πετράκης. Έγραψε το Ματσούκα. Το έγραψε, έπιασε ένα όνομα όπως έγραψε του Ζόρμπα. Ναι, του Ζόρμπα που έκανε έβαλε ένα όνομα Ματσούκα. Ναι. Αυτό είναι για όποιο μετανάστης. Η γιαγιά σου δεν είναι αληθινή ιστορία. Λοιπόν Γιώργο,
Για να γραφτεί κάτι, κάτι πρέπει να έχει στο μυαλό. Από κάπου θα πιαστείς. Από το παιδικό φίλο που λέγεται Αλέκος. Από κάποιο όνομα. Έτσι λες, πολύ στενοχωρημένη. Λάω πώς θα το πράττεις. Δεν είσαι? Όχι, δεν είναι. Χαμογέλας έτσι. Ξέρω και το βιβλίο, ξέρω και τον άνθρωπο τώρα. Έχω τύχει και σε ομιλία του. Και χθες εσύ γέλασε και αυτήν. Θα σε δουν τα εγγόνια εκεί. Τα ρισένω. Χαμογελαστή. Πώς Δεν έχουν περίπτωση. όταν έρθει ο Νίκολας ο Κατζογιάννης να δώσει τα βιβλία του, έχει όταν σου πω έχει όλο τον παπά που ήταν γνωστός από την Κιμάρα. Τον Κατζογιάννη τον επαρουσίασε αυτός ο... Αναστασία, εδώ τρώμε φρούτα. Δεν μας σχέται αυτό. Και αυτός... Φαϊοδοξία, φάει. Να δυνατήσεις, Ναι. Ναι, μίλα με το... 15 μέρες εδώ πέρα. Δίαιτα κάνει η γυναίκα, άφησε. Δίαιτα. Αν δεν κάνω λάθος με την ομιλία. Σαν αποντικό στην τρύπα. Να δούμε τα ankles. Πάχει είναι... Oh, here's my knees. Hi, Marlene. My life here with my mother, Marlene. Here every day. I don't go nowhere. Every 2 hours I put drops in Yaya's eye. And I'm here. I go crazy, I go bananas. I'm crazy. Good thing I have company today. It's Sunday, the 29th of October. Otherwise, we don't go nowhere. Today Turks celebrate, we don't know which celebration, but some celebration. And should I tell them about, anyway, I'll tell you later. Mr. Matsoukas, he likes to find his relative in America with the name Matsoukas, from Sobiki Matsoukas. When we come back to Chicago, We're going to talk to Mark Petrakis and... we're going to find out about Matsoukas. We're all going to get busy and find out. Τους λέω ότι οι κύριοι Matsoukas θέλει να βρει τους συγγενείς του, θα ρωτήσουμε και θα μάθουμε. Θα πάρουμε και το βιβλίο. Αυτός είναι ζει στο Chicago Πετράκης. Yeah. τον ευρούμε και τον διάλογο. Ποιος είναι ο Ματσούκας, πού τον βρήκες. Ο πατέρας σου τάζει, αλλά θα διατάζει εμένα να τα κάνει. Εσύ τα βρίσκεις. Εδώ ψηλά, επειδή ξέρω ότι πίεσε η Ματσούκα και σου μιλάω εδώ και 50-40 Θα μάθουμε. Και ξέρω ότι έχει και παιδιά. Τώρα, είναι 7. Εμείς ξεχαστήκαμε, δεν έχω κανένα, δεν θέλω τίποτε σε εγώ. Δεν έχω γελιά. Τίποτε δεν θέλω γελιά, δεν θέλω ενίσχυση ούτε βοήθεια. Αλλά απλώς θα κάνω μια συζήτηση η οποία έτυχε λόγω ονόματος, λόγω καταγωγής, λόγω του άλλου. Γι' αυτό κόλλησε. Εγώ δεν έχω να και από κανένα. Τσούκας μιλάει για τη Σοπική. Μέχρι αυτή τη στιγμή. Μιλάει. Για τη Σοπική. Ούτε θυμάται, μιλάει τα Ξέρει τον πατέρα σου. Τα θυμάται, ήταν μικρό να τα θυμάται. 8 χρόνια έφυγα. Ο παππούς μας ο Γιώργος. Με γίνει στα Γιάννενα, το δεν γίνει στο Γιώργο. Δεν έγινε εκεί στα Γιάννενα. 7 χρονών ήρθε εδώ. Ο πατέρας μου είχε αλληλογραφία. 8 ήρθε. Marlene, I don't even know if I'm Greek and I can find my Greece. Honest to God. I'm here. Και όταν τα παιδιά θα είχε κύμα. She's gonna tell you my life story. How much? Marlene, hi. I miss you all, goddammit. Ίδιος Παπανδρέου είσαι τώρα. Ίδιος Παπανδρέας. Oh gosh. Αχ, αυτό χρειαζόμασταν. Από τότε δεν έφανε. Ariadne is not here, she's in Yalena. Week tomorrow. Ναι, κοίταξε να δεις. And when Mariana Mama's counting the days. Αλλά αυτό είναι θράκιο. Τώρα I'll εγώ. get out this apartment. Η όνομα έχω. For me to be prison in the house all day long. Ξέρω εγώ ποιος ήρθε εδώ, ποιος δεν ήρθε τόσα χρόνια, 50-100 χρόνια και τα λοιπά και ανακατευτήκαν, δεν γνωρίζω. She's a lovely lady. Δάσκαλος κι αυτός. I love you, Θα Yaya. βγει σύνταξη στον Τολία. Ματσούκας κι αυτός. Στρατιώτης. Yeah. Ωραία. Στο μαγαζί μου στην Ναμεκία ήταν ένας δάσκαλος που λέγανε I'm crazy here, but I love my life. Δεν καταλαβαίνω στα ελληνικά, όποιος καταλαβαίνει, όποιος δεν καταλαβαίνει, Πες τα περνάμε. Και δεν έχει καμιά σχέση με εμάς. Γιατί έχουμε και εμείς και καίος από μέσα. Yeah, Mom. Ωραία. Αλλά όλοι και Γεια είναι σας. αυτός. From Xanthi, Greece. Ξεκινάνε από το Σούλι. Γεια. Μίλα εκεί. Και τι τώρα, δεν ξέρω Μαρία. Πες τους χαιρετήματα από τη Σοπική.
πόλη Κυρκέκ. Κύριε Σύμπαντο, πώς Πήρε τηλέφωνο από τον Άσο, λέει. πήρε τηλέφωνο να μάθω μερικά Δεν ανοίγουν οι γραμμές, είναι δύσκολο να ανοίξουμε τη γραμμή. Αύριο δεν θα δούμε. Να βρεις Βασίλη. Ήταν οι γιορτές εδώ γι' αυτό. Έχουν το χρησιμοποιούν το όνομα Βασίλη πολύ. Καλά. Βασίλη Κύρκο. Σήμερα κάποιος πήρε, αλλά δεν μπορούσε να ανοίξουν γραμμή. Πώς κληρονομήσαν αυτοί όλοι να ταιριάζουν. Να ταιριάζουν με το όνομα Βασίλη. Για το Βασίλη, το έχουμε όλες. Σαν την ωραία. Και πολύ έρευνα στο όνομα. Όταν να βρεις Κύρκο, έχει όνομα Βασίλη. Άντε κουράστηκες αρκετά. Κλείστο ρε παιδάκι. Κλείστο. Του Βασίλη. Commanding me. Αύριο θα ξαναπάρει τον πατέρα σου, αύριο θα ξαναπάρει. Δεν μπορώ να τα ξέρω, γι' αυτό θέλω να σου πω. Το χάρτη από πού ξεκίνησα, Σοπίκ λέει. Και αυτά εδώ, για τα δύο αυτά. Από εκεί έβαλα το στρατηγείο για να βγούμε στην Ελλάδα. Σου λέω πήγε στο Καλαμπάκι και θα το δεις. Δεν ήταν τίποτα. Κοντινός χάρτης. Και λέει και ιστορία και λόγια. Τα ακούεις. Τα δικά σου ύστερα έφυγαν. Ύστερα έφυγαν. Oma Πασοναλιά. Ύστερα που έφυγε τη γραμμή. Ακουστά το λέω. Λοιπόν. Και πέρασαν λαθρέα. Ακουστά είπα το λέω, δεν το θυμάμαι. Χρόνια δύσκολα. Εκείνο είναι το πολυτιμότερο οικόπεδο της Υπήρου. Δεν υπάρχει άλλη τοποθεσία. Είναι έτσι ή όχι? Εγώ τον θυμάμαι τον παππού σου. Ναι. Ερχόταν κάθε γιορτή στο σπίτι. Δεν τρώγαμε γιατί ήταν σημαίνει. Συμφωνώ. Είχε φαπούς. Εγώ δεν το γνώρισα. Είχε φαπούς γυαλιά. Ναι. Σταθερός μου έτσι. Σταθερός, είχε φαπούς. Ναι. Τώρα. Διότι οι Γερμανοί έβαλαν φωτιά στο σπίτι και τον έκαψαν μέσα. Αυτός στη Σοπική δεν ήταν τελευταίος. Δεν είναι στο Αργυρόκαστρο σου λέω. Έμπορε πού. Πώς τον λένε ρωτήσω την Νικόλα γιαγιά. Ματσούκα. Νίκος. Ο Νικόλα Ματσούκας πώς πέθανε? Γέρατε και πέθανε, καλά ήτανε. Στο χωριό πέθανε ή στο κάστρο? Το χωριό μου ήμασταν τότε, καλά ήτανε. Δεν είχαμε άντρα εκεί το χωριό να ήταν ο Νικόλας και η Νικόλα. Ύστερα να γίνανε πολέμοι. Πέθανε καλά ο Νικόλας, πέθανε γρήγορα. Καλά, δεν μπορεί να μην γνωρίζει την περίπτωση. Ύστερα γούρεψαν όχι, μανίστηκε διαβόλοι, αρχίσανε άιντε Είπα ψέματα λέω και εγώ τι ξέρω. Και τραβήθηκα. Και ήταν ψάρτης. Και οργανωθήκα. Ο Ερθός Σταυρός και μάθανε και στέθρεψε εδώ στην Ελλάδα. Και ήταν ψάρτης πες στην εκκλησία. Ήταν ψάρτης ο Νικόλα Ματσούκας? Όχι μωρέ, δεν ήταν ψάρτης ο Νικόλας. Δεν θυμόμαι, ξέρω. Όχι, τον θυμόμαι έτσι περασμένο εγώ, δεν το θυμόμαι γέμον ακόμα. Τον είχα πάρει γι' αυτό ρε, την είχα την μαρέκο και μπροστά το πήρε και φτιάχνω. Συγγένει να πούμε και μαζεύεται. Όταν είχε από τη μάνα της Σόιμπλου του Λίτσικα. Του Λίτσικα σήμερα τι είναι σπάει. Γειτονιά, αλλά τι, ραντάμα. Τώρα βρίσκομαι το Σόι μας Βασίλη, όπου καταγόμαστε. Εσείς από του Σαράι, εγώ από τη Σκοριάδα. Από πού είσαι? Της Σκοριάδας. Εγώ δεν είμαι από τη Σοπική. Να το. Καλομάρι ανάλυση. Πάμε Σοπική, Πολύτσανη. Όχι, Σκοριάδες Πολύτσανη. Μην πιάσεις. Όχι Σκοριάδες. Έχει ένα λοφίσκο από την Πολύτσανη, τον πηδάμε και πάμε Σκοριάδες. Όχι, πηδάμε το λοφίσκο και πάμε στην Πολύτσανη. Πηδάς Σοπική. Και καλά εσύ από το χωριό σου βέβαια το πηδάς. Εγώ μιλάω από την Πολύτσανη για τις Σκοριάδες. Όταν έρχεσαι από την Πολύτσανη, ναι, περνάς. Άντε τι ναι, μέρα όχι, μιλάω τώρα από το θυμάμαι. Θυμάται ότι μίλησα από την Πολύτσανη στις Σκοριάδες και θυμάται τη Σωτήρα, τον όχθο, τον μεγάλο εκεί πέρα. Άντε, τιμωρείται από τη μωρείται η μάνα του. Τιμωρείται η γιαγιά του, κοίτα και τα παιδιά. Γι' αυτό μας το κρατένει. Πέντε τραπήκα. Εκεί πέθανε η μάνα μου, στην Πολύτσανη είχαμε και η γιαγιά μου. Ξέρω από τη μωρείται έφερε. Η γιαγιά μου είναι χαμένη στην Πολύτσανη. Εμένα με είχαν στείλει στον κάμπο, έτρωγα τότε, με ανέβασα σε ένα δέντρο, δηλαδή με λίκουκα. Απάνω να με ξεγιώσει. Βρέθηκε ο δρόμος να φύγουν και υπόθηκαν κόσμο. Όλοι εκείνοι οι φτωχοί και τα μπακαλούδια όλα έφυγαν. Όλα στόθηκαν εδώ. Όλα, ποιος πόμνε. Κάπου.
Εκείνη μας τα γκούμενη που είναι. Αναστασία. Ναι. Μια και έχεις το όνομα της αδερφής μου, πάρε εμένα πολύ. Να, έτσι απογορεύεται. Σταμάτα. Θα φύγουμε, Δημήτρη. Θα φύγουμε. Δημήτρη, σου φτιάξω ένα ελληνικό καφέ. 20 χρόνια πιο μικρή, λέει, φαίνεσαι. This is Yiga without her mandili. Γύρνα, να σε δω, να δω κότσες. Να δει το, θέλει να δει τις κότσες σου. Τι λέει τώρα, Να δει το μαλλί σου. καλά είναι. Depende. Είσαι ωραία, Γιga. Μπράβο. Εγώ είμαι μεγαλύτερος, πρέπει να είμαι πάντα μέσα. Άμα θέλεις πίσω και σοκολά, κάτσε. Έλα εδώ. Έτσι πρέπει, έτσι. Μπράβο. Είναι μορφιές. Έτσι, Πού ξέρεις. Το μαντήλι τι το έκρυψε. Το μαντήλι τι το έκρυψε. Καλά δεν έχει το μαντήλι τι είναι. Τι κάνει το μαντήλι. Κάτσε φτιάξε το μαλλί τώρα, φτιάξω, σου κάνω το μαλλί. Γελά, Και τα μπλέξα, τα αφήνεις τα μπλέξα από. Κάτε να μας πάρει. Τι πέρασε να μας πάρει, άστε να μας πάρει, αυτές κάνουν τη δουλειά τους, τι τα άφησες ανοιχτά τα μπλέξα δηλαδή. Καλά ρε μωρ, τι κάνει τώρα. Τι μου κάνουν, τα βγάζεις από όξου, λες και είσαι καμιά... Γεια, θα μας πάρει και να γουργουρεύω τα χέρια. Καμιά 17, μου τα βγάζεις από όξω. Σιώπα. Τσόπα, μου τα παίρνει, μην μιλάς. Θείο, πες τις τρεμμούς. Μην με ταράζετε. Άμα την κοιτάζεις, λέει εκεί στη στέση εκεί. Άμα την κοιτάζεις. Άμα την κοιτάξετε εκεί, Βγαίνεις όμορφη. θες να της πεις τίποτε, θα ακούμε τη φωνή σου. Και στην Αμερική θα την πάμε. Πες, μάνα, μίλησε, πες. Θα τα μάθουμε. Άμα πεις τίποτα θα τα μάθουμε. No, Theo, I don't think καταλαβαίνει that it's a that it moves. Νομίζει φωτογραφία είναι. Yeah, Theo, Αυτό δεν μου γίνεται. Μάνα, Theo, εξήγησέ της. πες κουβέντες και τα πες όλα και τη φωνή. Εγώ τι να πω. Πες για τα παιδιά και για τα αγκόνια όλου για που... Χαιρετήματα των παιδιών μου, των γονιών μου, όλα. Του άστρος με τα παιδιά μου. Και τα δισέμπονα. Τα δισέμπονα έχω 13 δισέμπονα. Και 12 αγώνια 25. Κανένα λάθος, μην κάνει 65. Το ένα το βγάζει... Από κάτω. Πού είναι, η εγγόνη της έμμον. Έχασε το λογαριασμό. Πες κάτι, George. Εσύ όλο μιλάς. Οκ. Θα σου βάλουμε και κραγιόνι. Θα σε κοκκινήσω με το χίλια λίγο. Γιατί... Θα θέλουμε να ρίξουμε καμιά νύχτη τώρα με τέτοια νύχια πέρα. Τα ποδάρια πρέπει μην τα παίρνεις δεν φορά τα καλά τα παπούτσια. Και τώρα τα πήγα. Just another one of them crazy Greek drivers. Yep. Well, Santa Greece. Those are my new shoes. Aren't they lovely? Yeah, they're drying now. I'll tell you why later. Μπορεί να είναι πολύ στενό και να κάνουμε το καλύτερο από όλα. Κώστα, αυτό το έχουν οι Ρώσοι στη γειτονιά μας. Μπορεί αυτό να έχει ο Καραμαλής, γι' αυτό θα είναι νέος αγώνας. Μπορεί ο Παπαντρέας να το δοκιμάσει. Μπορεί. Άμα δεν το έλεγες εσύ, πάσχε. Δεν μπορούσε να χωνέψει το φαΐ του. Γιατί μπορεί. Όχι και εκεί, τον Αντρέα, από δίπλα. Στο Γεννάκο. Να μου δω πέντε πάνω από τον Αντρέα μπορεί να πάρει κι άλλη. Έχει πεθάνει στο χάπι ο Αντρέας. Έχει τη μιμή. Τι καλύτερο φάρμακο. Νομίζω ότι δεν βρει τον πάτο. Μην τον πάρω στην αρχή να τα δει. Όλα τα μαγικά βότανα που πάμε. Καλά κάνει. Όσα βότανα να Μια πάρει ζωή να μιλάει για πάρει. ρεύμα. Καλά κάνει.
Πήρε, ενόχλησε κανέναν άνθρωπο. Μα, είχε γυναίκα. Δεν την ήθελε τη γυναίκα, του ήθελε να την χωρίσει. Εγώ είχα στο ξενοδοχείο μια παστελία από όλους τους γιατρούς του κόσμου. Αυτοί είχαν το παππού. Μας φέρεις τώρα. Είχαν βιβλία, όλοι με 5. Έσπασε και τα γέλια. Μέχρι 25. Πρέπει να σωλεί να τους βάλουν. Ακόμα δεν πήρε να πάρει χωρίς το μόχλης. Νομίζω ότι είναι φωτογραφική μηχανή, γι' αυτό κάθεται έτσι. Χαίρετε. Χαίρετε. Πες η γιαγιά thinks it's a picture. Και πήρε και αυτή του πήρε ο Καραμάνης στο δικό του. Νόμο αυτός έχει καλή ανούλευση, είναι κομμένος στα χείλια του μαύρου. Και χθες το βράδυ αφού έζησε τον Ανδρέα λες, αφού έκανε χείριση. Τα χείλια του μαυρίζουν όταν... Τι, αφού είναι με βαλβίδα ο άνθρωπος. Τι? Βαλβίδα. Κάτι χάλασε μες στην καρδιά του και του βάλανε. Pacemaker. Α, πώς το... Valve. Όχι, bypass. Bypass είναι το κοινωνί μου. Αυτό, κάτι τέτοιο του bypass είναι... Κάνουν bypass είναι όπως τα highways. Αφήνουν τούτο που είναι βουλωμένοι και του πάνε άλλοι. Έτσι. 3 τέτοια έκανε. 3. Είδες το τσαμπάρει μια πολιτεία και δεν bypass highway απ' έξω. Α, του είναι φραγμένες 2 δηλαδή ή κάπως και του πάνε αυτή. Τώρα περνάει ένας δρόμος μέσα στη μέση και αυτός είναι το 55 με το δέσο πάνω για τους Σαντουρές. Και όταν περάσει μια πολιτεία λέει bypass. Ναι, περιφερειακός. Δηλαδή βγαίνεις απ' έξω και περιφερειακός. Αυτό γίνεται, δεν του μπορούν να βάλουν, αλλά του βάλουν άκρη. Παρακλάδι. Έβγαλα να μπράβο, ναι, από τις Δήμητρας στο γόνο και το πάνω στον Ανδρέα την καρδιά. Η κακία θα σας φάει. Μεγάλη κακία θα σας φάει. Δεν κάνανε τα δικά του πόδια. Πήρε και παλαιτίκης. Αυτός, πρέπει να του σοφάρει. Αυτή θα μας πάει, θα μας τραβήσει το κόμμα μέσα. Να σου πω αγαπητέ μου, αυτή άμα κάνετε κανένα παιδάκι με κανένα αυτό δεν μπορεί να δείξει μια χαρτιά, να βγάλει και πρόεδρο του Τουρβουά αργότερα. Κική, γιατί δεν έφαγες το κρέας σου? Να μου λουγάρα, αυτή είναι λουγά που διπλώνει. Περδόν. Το κρέας, γιατί δεν το Δεν έφαγες? ήθελα να φάω το κρέας μου. Έφαγα μόνο τις πατάτες μου. Γιατί? Έτσι. Οκ. Εσύ είχασες τώρα. Πες το ξανά. Εσύ είχασες τώρα. Α, γεια, είμαι καλά. Εσύ γιατί... Α, το έφαγες όλο. Όπως είναι η αγάπη. Μου άρεσε αυτός κατά όψο. Τα έφερες σε εμάς το σιτάρι. Το χάριζε μου. Δικό. Δεν είναι μόνο εκείνο. Έχει κι άλλο. Πώς το λέει και την επισάνεια για σωστία. Αυτή και που τους κουβάνε και τρώνε και να πάνε. Κανα μελίσια έχετε εκεί πέρα, μελίσια έχετε τώρα. Μελίσια, δεν είναι μελίσια, πάλι δεν είναι. Δεν είχε μελίσια. Κανα ζωντανό τίποτε, σε ένα γαϊδουράκι μονάχα έχετε. Τίποτα από μπλούδα. Τίποτα. Έλα. Τα κουματί που κρατήνω τα ζωντανά. Εδώ έχει πολλά πράγματα. Τι είναι καλά, σαριά δεν είναι. Να τα δείξω. Αφού άρεσαν τον Γιώργο, αφού άρεσαν τον Κώστο, όλους τα άρεσαν. Πώς του δεν μ' άρεσαν. Τα άρεσαν εγώ τόσο τουλάχιστον. Άμα δεν είναι θέμα, να Ναι, να χαμηλά. Αν δεν είναι φορεμένα, δεν είναι χαλασμένα αυτά, είναι Καινούρια. από το εργοστάσιο. Κύριε Πέστης, ποιος τα αγόρασε, με ποιον ήσουν που τα αγόρασες? Αγόρασε. Ποιος σου τα αγόρασε, με ποιον ήσουνα? Οι φάδες μου. Οι φάδες σου. Το άσπερνά μου και η Νρίκο μου τα πήραν στο κάτω. Γι' αυτό τα φοράς, Τα πήραν οι φάδες, γι' αυτό τα φοράς. Μα είναι καλά. Καλά, τώρα μας τα πάρουν τα παιδιά σου να τα πετάξουμε εκείνα. Μπάμπα, δεν τα πετάξουμε. Τι τα κάνουμε. Μια τα έδες στο χέρι και τα καλά. Είναι ωραία, Δήμητρα. Μου αρέσουν και εμένα. Πού θα τα πάρω. Είναι μέσα, είναι... Καλά παπούτσια είναι. Στο δωματιό της αποκαλύψης. Εγώ έχω τσεκούρι στο σπίτι, θα τα κόψω για να σε δώσουμε καινούρια να πας στην Αλβανία. Καινούρια είναι μόνο καινούρια. Καινούρια, πιο καινούρια, από εδώ στην Ελλάδα. Τα βάλω την τσάντα αυτά και τα... Τι θα κάνουμε τα αλβανικά, ελληνικά να σε δώσουμε. Πάρτε τα θες, πάρτε τα. Καλά, πάρτε. Θα σε δώσουμε όλα ελληνικά, τα αλβανικά θα τα πετάξουμε στα σκουπίδια. Κοίτα θες. Δώσε, βάλαμε, ρώτησε εδώ στην Αμερική, εδώ στην Ξάνη. Τι θες τώρα και να ρίξετε. Ό,τι θέλετε, ό,τι θέλετε. Αύριο θα τα πάμε να πάρουμε 2 φουστάνια μαύρα σαν αυτά που έχει. Γεια. Μάλινα.
Όχι, αυτό είναι ρόμπα. Θα σου δείξω τι Τα φουστάνια, κατάλαβα, ναι. Ύφασμα. Έχουμε μοδίστρα. Εδώ. Μοδίστρα θέλει 6 μήνες. Αν το κατάλαβα. Πόσα? 6 μήνες να τις Όχι, μοδίστρα. μπορεί να φουστάνε, να είναι μάλλον κάτι. Δεν βρίσκεις ξένη φυσικά τι λέω. Θα πάω εγώ, θα βγω, αλλά... Αλλά πίνουμε καφέ μαζί να γυρέψω στο μάχη σου και το δικό μου μαζί. Αύριο τι είναι, Τετάρτη? Ή πάμε την Πέμπτη. Αυτό είναι. Θα πάμε στην Υπηρότητα Γέροντα. Τι κάνει τώρα λέει πάλι. Θα τα βγάλει τις αποθήκες. Θα σου τηλεφωνήσω ή θα περάσω κάποια στιγμή μετά τις 10. Εκείνα που έφερα εγώ από την Αμερική δεν τα φοράει και θα τα φοράσω μια άλλη. Ξέρω εγώ τι είναι. Τώρα αυτή νομίζω ότι είναι φωτογραφία, δεν ξέρω που είναι βίντεο. Κάτι άλλη ώρα με τον κότσο. Μαζί είσαστε τώρα. Πες της ότι φεύγω. Φεύγει τώρα, θα το πάρει αυτό το γλώμπο. Μιλάει πολλά κάτω. Πήγαινε μόνο Χριστιανά που πετάξεις. Νομίζω ότι είναι φωτογραφία. Γι' αυτό δεν μιλάει. Πες της να πει. Μίλα πες της. Αυτό θα κρατάει και τη φωνή, θα πάρουμε στο Σικάγο, θα τα βλέπουν τα παιδιά, τα εγγόνια, όλα. Δεν είναι φωτογραφία, πες είναι κύμα. Είναι σαν αυτό που βλέπω ο Θανάσης στο κοτσί. Πρέπει να μιλάς, να λες λόγια να τα ακούν τα εγγόνια σου εκεί στην Αμερική. Βγάλεις το μαντήλι. Τα ακούν πάνω μόνο. Στέση μέρα τα ακούτε. Δείχνει τηλεόραση, θα σου δείχνει τηλεόραση στην Αλβανία. Πρόσεχε στον δρόμο τις αποσκευές σου, να μην σου βάλει κανένας τίποτα πράγματα που δεν επιτρέπονται και βρίσκεις τον πελιά σου στους δρόμους. Διότι ο κόσμος είναι πονηρός και κάνει πολλές δουλειές για να περάσει πράγματα από από... Είσαι πολύ έξυπνος, παπά. Ξανά, μια φορά. Αφού έχω κόρη σαν εσένα που είναι κουτί, πρέπει κάποιος να είναι. Ακόμα μια φορά. Τι να κάνω στον δρόμο? Να σκέφτεσαι τον πατέρα σου, τη μάνα σου, τη γιαγιά και όλους τους άλλους τους δικούς μας για να έχεις περάσει καλά. Εντάξει. Γεια σου. Και γιατί... For the last time, Ευδοξία Κούμπης. Πρέπει να αισθανόμουν να κρατάει. Πες να πλύνει τα πιάτα. Πρέπει να πλύνει τα πιάτα. Clean. Shine. Ajax. Σταμάτα να πάρεις κάτι. Where? Μία. Κι εγώ θα καθρεφτιστώ. Πάρε να πάρεις κι εσύ. Λοιπόν, να προσέχεις, πάρε και τη γιαγιά. Γεια σου γιαγιά. Where's η γιαγιά? Και εσύ να είσαι εκεί προπλασμένο. Έλα μάνα. Move, δεν βλέπω. Είσαι πολύ όμορφος, παπά. Έλα εδώ Γιώργο. Γιώργο, έλα εδώ. Έλα αυτή η ορθία, τι πάρει η ορθία. Τι είναι την περιέργεια, δεν είναι τι. Έλα, Ία. Τι είναι αυτό πάλι? Ο καθρέφτης. Ο καθρέφτης. Κάνε και εσύ. Γεια σου μάνα. Κάναμε πολλούς. Σταμάτα μα. Μάνα, είμαστε πολλοί, γίνομαστε ακόμα περισσότεροι, διπλασιαζόμαστε. Μίλα, πες κάτι. Πες κάτι. Μπάμπο. Η μπάμπο. Big μπάμπο. Πες το. Big μπάμπο. Τι μπάμπο? Μπάμπο. Είμαι η μπάμπο, πες. Μπάμπο, με τη ρόκα που τα νιάτα που έχεις πρώτα. Για πες το. Με την μπάμπο με τη ρόκα. Με τη ρόκα που τα νιάτα που έχεις πρώτα. Που τα νιάτα που τα κάλλει, δεν μα τον γυρίζουν πάλι. Άκου, τι είναι αυτό? Γεια σας παιδιά στο Σικάγο. Γεια σας. Θέλετε να τα πούμε ένα-ένα τα ονόματα. Να τα πούμε. Γεια σας. Γεια σας. Ωραία σου καλή, να πας καλά. Ανταμώσαμε γρήγορα. Να παντρευτείς γρήγορα πες. Να ανταμώσουμε γρήγορα στη σοπική πες της. Πες της το. Πες το μάνα, πες το. Να παντρευτείς γρήγορα πες της και να πας στο γάμο σου στην Αμερική. Δεν σε ακούει, μα. Πες της, να πας καλά και να έρθει γρήγορα στη σοπική πες της. Να πας καλά και να έρθει γρήγορα να ανταμώσουμε στη σοπική. Να πάμε να πάρουμε αέρα στον αηλιά. Έτσι. Και να είσαι παντρεμένη πες το. Να είσαι και παντρεμένη, να είσαι οι δυο.
Εντάξει. Έτοιμοι. Έτοιμοι. Να φύγουμε προς τα δόκια. Bye.